Τι σχέση μπορεί να έχει το σώμα σου με το αν ζεις με πληρότητα την καθημερινή ζωή σου? Η κίνηση και η συμπεριφορά καθρεφτίζουν το πώς σκέφτεσαι, το πώς βιώνεις εκείνα που σου συμβαίνουν και εκείνα που θα ήθελες να σου συμβούν και δεν συμβαίνουν. Στην κίνηση και στο σώμα σου εκφράζονται οι περιοριστικές δομές σκέψης που υιοθέτησες, που δεν σε χρησιμεύουν γιατί σε περιορίζουν στο να ζεις με επιτυχία τους επαγγελματικούς σου στόχους, με αρμονία τις προσωπικές σου σχέσεις και την ζωή σου με περισσότερη ηρεμία, υγεία και χαρά. Η μέθοδος της νεοροτάνθα αφυπνίζει και δυναμώνει τις έμφυτες δυναμικές σου από μέσα σου. Ενεργοποιεί όλα εκείνα τα χαρακτηριστικά και τις ποιότητες που έχεις ως άνθρωπος, ως γυναίκα, ως άντρα, μέσα σου. Δυναμικές που χρησιμεύουν στην ζωντάνια του σώματος και στην ισορροπία του νου και της ψυχής, μέσω της κίνησης και της μουσικής. Κάθε νέα φυσική και αρμονική εμπειρία αποτυπώνεται ως δυνατότητα και νέες συνθήκες σκέψης. Αυτή η αλλαγή φέρνει τη νέα αντίληψη των πραγμάτων που τόσο αναζητάς. Στο γνώθις αυτόν κοντεύουμε μέσω του φυσικού βιώματος και της φυσικής και οργανικής αλληλεπίδρασης με τους άλλους. Μεταμορφώνουμε τις εγγραφές που έχεις για την ζωή. Εγγραφές που σε εμποδίζουν να ζεις με περισσότερη χαρά. Είναι η ώρα να βιώνεις την κάθε σου ημέρα ως ευκαιρία. Το σώμα σου γίνεται ο σύμμαχος της ψυχής.